Να είμαστε και πάλι, παιδιά, να είμαστε και πάλι. Ο άλλος προσπαθεί να φέρει την απόχη, παιδιά. Άντωνε. Άντωνε, να είναι απόχη, δυσκολεύεται να τον βγάλει έξω. Πάμε τώρα. Ωπω Παναγιά μου. Τι είναι αυτό ρε παιδιά. Ρε παιδιά, τι είναι αυτό. Στην αγρίδα είναι. Πάντως δεν μου μοιάζει η πλατή, ψάρι το βλέπω. Ω παιδί μου. Πάμε. Τι έχουμε εδώ. Ο άλλος με την απόχη είναι έτοιμος. Να την απόχη, να την Και έχουμε στην αγρίδα. Τι είναι το παλαμίδα, δεν είναι παλαμίδα. Για να δούμε. Στην αγρίδα είναι παλαμίδα. Έλα, τράβα κοντινό σου παρακαλώ. Έλα, κοντινό δεν πάει, το πλανά τέλος πάντων. Έλα, παστάω το λιμόνι. Έλα παιδιά. Ω παιδί μου. Γεια σου ρε μεγάλε. Γεια σου ρε μεγάλε. Αυτό είναι παιδιά. Αυτό είναι παιδιά. Έλα. Για να δούμε, βίντεο. Ω παιδί μου, έτσι. Λοιπόν, για να πάμε